Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι Γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα ήρθε επιτέλους η μέρα, η ώρα και η στιγμή που θα ξεδιαλύνουμε τους μύθους γύρω από τα φυτά. Πάμε γρήγορα να ξεκινήσουμε. Μύθος νούμερο 1. Τα φυτά, ή μάλλον κάποια φυτά, χρειάζονται πολύ λίγο φως, οπότε μπορώ να τα βάλω πίσω σε μια γωνία και να τα αφήσω εκεί πέρα. Τέρμα λάθος. Κανένα φυτό δεν μπορεί να ζήσει χωρίς φως. Και ίσα ίσα που όταν βάλετε κάποια φυτά τα οποία είναι γραμμένα ως low light, δηλαδή για λίγο φως, αν τα βάλετε όντως κοντά σε φως, θα δείτε ότι θα έχουν πολύ περισσότερη ανάπτυξη από αυτή που νομίζατε. Οπότε όλα τα φυτά χρειάζονται φως γιατί πρέπει να φωτοσυνθέσουν και το φως είναι ακραία χρήσιμο για αυτή τη δουλειά. Οπότε όλα αυτά τα φυτά τα οποία γράφονται ως low light, να ξέρετε ότι απλά υπάρχουν. Όταν τα βάλετε σε σημείο που δεν έχει πολύ φως, απλά θα υπάρχουν και απλά ίσως να επιζούν. Χωρίς αυτό να σημαίνει όμως ότι θα μπορούν να αναπτυχθούν και να δώσουν τον πραγματικό τους εαυτό και την πραγματική τους ανάπτυξη. Οπότε, μύθος καταρρίπτεται, όλα τα φυτά χρειάζονται φως. Μύθος νούμερο 2. Μπορώ να ποτίζω τα φυτά κάθε 2 με 3 μέρες ή μπορώ απλά να ποτίζω τα φυτά κάθε Δευτέρα. Όχι. Δεν υπάρχει πρόγραμμα στο πότισμα των φυτών. Αυτό είναι κάτι το οποίο γενικά θα πρέπει να το σταματήσουμε τελείως. Τα φυτά χρειάζονται νερό, ανάλογα το φυτό, ανάλογα το σπίτι στο οποίο είναι, ανάλογα τον χώρο στον οποίο βρίσκονται, ανάλογα την εποχή, ανάλογα το στάδιο ανάπτυξής τους, ανάλογα σε τι κατάσταση βρίσκονται. Οπότε είναι κάτι το οποίο εμείς πρέπει να μάθουμε για το κάθε φυτό. Κάθε φυτό που το οποίο μπαίνει στο σπίτι πρέπει να το κοιτάμε, να το επεξεργαζόμαστε και να βλέπουμε πότε το ίδιο μας δείχνει ότι χρειάζεται νερό. Όταν γέρνουν τα φύλλα, όταν είναι πολύ μαλακά τα φύλλα, όταν βλέπετε ότι είναι πεσμένο, τότε χρειάζεται νερό. Αυτό λοιπόν είναι μια διαδικασία που εμείς πρέπει να μάθουμε, δεν υπάρχει πρόγραμμα, ίσα ίσα που άμα προσπαθήσετε τα περισσότερα φυτά να τα ποτίσετε με πρόγραμμα, θα χαλάσουν. Και κυρίως θα χαλάσουν μάλλον από το υπερβολικό πότισμα. Οπότε είναι κάτι το οποίο πρέπει να το μάθουμε εμείς και σίγουρα δεν υπάρχει κάποιο πρόγραμμα. Τα φυτά μέσα στο σπίτι καθαρίζουν τον αέρα. Το οποίο, αν δεν κάνω λάθος, το έχουμε ξανασυζητήσει εδώ πέρα. Και είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί στην πραγματικότητα τα φυτά όντως καθαρίζουν τον αέρα, αλλά όχι έτσι όπως εμείς θεωρούμε ότι καθαρίζουν τον αέρα. Για να καθαρίσετε τον αέρα στο σπίτι σας, πρέπει η ποσότητα των φυτών να είναι τόσο εξωφρενικά τεράστια, που δεν χωράει μέσα σε ένα σπίτι. Τα φυτά που έχετε μέσα στο σπίτι δεν σας παρέχουν το οξυγόνο το οποίο χρειάζεστε και σίγουρα δεν καθαρίζουν τον αέρα με την έννοια, όπως είπα, που έχουμε εμείς στο μυαλό μας ότι καθαρίζει ο αέρας. Τα φυτά, όπως και εμείς, έχουν ανάγκη και έχουμε ανάγκη καθαρό αέρα, ο οποίος έρχεται απ' έξω. Γι' αυτό και πρέπει να ανοίγετε τα παράθυρα τουλάχιστον μία φορά την ημέρα και να μπαίνει καθαρός αέρας μέσα, γιατί και τα φυτά τον έχουν ανάγκη, αλλά και εμείς. Οπότε ναι, τα φυτά βοηθούν σε ένα πολύ μικρό ποσοστό στο να καθαρίζουν τον αέρα και ειδικά από κάποιες έτσι βλαβερές ουσίες, αλλά ούτε το οξυγόνο που χρειάζεστε μπορούν να σας παράξουν, ούτε να καθαρίσουν τελείως τον αέρα έτσι όπως το έχουμε εμείς στο μυαλό μας. Οπότε σίγουρα όχι. Τέταρτος μύθος είναι το misting. Το έχουμε σίγουρα ξανασυζητήσει στο κανάλι, έχω κάνει συγκεκριμένο βίντεο για αυτό τον μύθο. Το misting λοιπόν μπορεί να βοηθήσει στο να αυξηθεί η υγρασία και το φυτό να είναι εντάξει. Δεν ισχύει. Όταν ψεκάζετε με λίγο νερό τα φυτά, η υγρασία αυξάνεται το πολύ για λίγα λεπτά και μετά ξαναπέφτει πάλι στις φυσιολογικές συνθήκες που επικρατούν μέσα στον χώρο. Και ίσα ίσα που το misting είναι και επιβλαβές σε πολλές περιπτώσεις, γιατί μπορεί να προκαλέσει μικητιάσεις, το φυτό σταματάει να φωτοσυνθέτει όταν είναι βρεγμένο, οπότε δημιουργεί παραπάνω προβλήματα.
Έχω ξαναπεί στο βίντεο που έχουμε κάνει για το misting ότι αν είναι ένας τρόπος που σας βοηθάει να χαίρεστε τα φυτά σας, μπορείτε να το κάνετε που και που, αλλά όχι γιατί απλά αυξάνει την υγρασία του γύρω από το φυτό. Υπάρχουν άλλοι τρόποι για να το κάνετε αυτό, μπορείτε να το βρείτε στο βίντεο που έχω ήδη κάνει. Το misting γενικά είναι ένας τεράστιος μύθος. Τεράστιος μύθος. Μύθος νούμερο 5. Όταν κυτρινίζουν τα φύλλα ενός φυτού, χρειάζεται νερό. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ συνηθισμένο φαινόμενο και όχι. Στις περισσότερες περιπτώσεις τα φύλλα κυτρινίζουν γιατί απλά θα κυτρινίσουν, γιατί απλά έχει τελειώσει ο βιολογικός τους κύκλος και το φυτό θέλει να τα αποβάλει. Αλλά υπάρχουν και πολλές περιπτώσεις όπου τα φυτά επίτηδες σε εισαγωγικά κυτρινίζουν τα πιο παλιά τους φύλλα μάλλον, γιατί πολύ απλά έχουν πάρει υπερβολικά πάρα πολύ νερό. Το φυτό, επειδή δεν μπορεί να διαχειριστεί το νερό, κυτρινίζει τα φύλλα του για να τα ρίξει έτσι ώστε να βγάλει καινούρια. Οπότε στις περισσότερες περιπτώσεις το κυτρίνισμα των φύλλων, πέρα από το γύρας, πέρα από την ηλικία δηλαδή, είναι το υπερβολικό πότισμα. Οπότε θέλει πάρα πολύ προσοχή σε αυτό. Μύθος νούμερο 6 και πάρα πολύ συνηθισμένο φαινόμενο και το έχω ακούσει άπειρες φορές, ότι λίπασμα στα φυτά μόνο την άνοιξη. Όχι. Τα φυτά χρειάζονται φαγητό κανονικά όπως και εμείς καθώς αναπτυσσόμεθα. Οπότε, εφόσον το φυτό αναπτύσσεται, χρειάζεται λίπασμα. Είτε αναπτύσσεται το καλοκαίρι, είτε αναπτύσσεται το φθινόπωρο, το χειμώνα, την άνοιξη, μέσα, έξω από το σπίτι, οπουδήποτε, αν βλέπετε ότι το φυτό αναπτύσσεται και βγάζει καινούργια φύλλα, βγάζει καινούργια κλαδιά, μεγαλώνει, τότε χρειάζεται φαγητό. Δεν έχει σημασία ποια περίοδος του χρόνου είναι, χρειάζεται φαγητό. Αυτό μπορεί να συμβεί οποιαδήποτε περίοδο του χρόνου, ακόμα και το χειμώνα για κάποια φυτά, και αναλόγως στις συνθήκες στις οποίες ζουν τα φυτά, οπότε πάλι είναι θέμα παρατήρησης. Πάλι πρέπει να παρατηρούμε τα φυτά, πότε μεγαλώνουν, πώς μεγαλώνουν, έτσι ώστε να ρίχνουμε λίπασμα. Δεν ισχύει μόνο για την άνοιξη. Μύθος νούμερο 7. Τα παχύφυτα και οι κάκτοι δεν χρειάζονται νερό, οπότε δεν τους δίνω καμία απολύτως σημασία. Τέρμα λάθος. Στην πραγματικότητα τα παχύφυτα και οι κάκτοι θέλουν ειδική μεταχείριση. Δεν είναι εύκολα και καλό θα ήταν να μην ξεκινάτε τις συλλογές σας με αυτά, εκτός πια τι να πω, αν θέλετε να πέσετε από την αρχή στα δύσκολα. Τα παχύφυτα και οι κάκτοι δεν είναι ότι δεν θέλουν νερό, θέλουν ειδική διαχείριση σε σχέση με το νερό. Δεν σημαίνει σίγουρα ότι ποτίζονται όπως ποτίζονται όλα τα υπόλοιπα φυτά, αλλά και πάλι χρειάζονται νερό υπό τις κατάλληλες συνθήκες και με τη σωστή διαδικασία. Στην πραγματικότητα τα παχύφυτα και τους κάκτους πρέπει περισσότερο να τα βυθίζουμε μέσα στο νερό και μετά να τα αφήνουμε να στεγνώσουν για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Γιατί θα παρατηρήσετε ότι στην πραγματικότητα αν έχετε αφήσει πάρα πολύ καιρό απότιστα τα παχύφυτα και τους κάκτους, θα αρχίσουν να ζαρώνουν, θα αρχίσουν να κάνουν ερητίδες και πολύ πιθανόν θα σταματήσουν παντελώς να αναπτύσσονται και να μεγαλώνουν. Είναι που είναι αργής ανάπτυξης, άμα πάει χάλια και αυτό, τότε δεν θα μεγαλώσουν ποτέ. Οπότε δεν είναι ότι δεν θέλουν νερό, είναι ότι θέλουν απλά συγκεκριμένη διαδικασία σε σχέση με το νερό. Μύθος νούμερο 8. Θα χρησιμοποιήσω το πιατάκι ως δεξαμενή, θα το γεμίζω με νερό και το φυτό θα πίνει νερό όποτε θέλει. Αυτό επίσης δεν ισχύει. Το πιατάκι δεν λειτουργεί ως δεξαμενή για νερό. Το πιατάκι χρησιμοποιείται ως λεκάνη, έτσι ώστε να μην γίνει υπερχείληση όταν ποτίζουμε τα φυτά. Όταν τα φυτά σας είναι σε χώμα, με γλάστρα, με τρύπες και έχετε το πιατάκι από κάτω, αν μένει συνέχεια νερό στο πιατάκι, τότε το φυτό πνίγεται. Γιατί πολύ απλά το φυτό δεν μπορεί να ζήσει για πάρα πολύ μεγάλα χρονικά διαστήματα μέσα σε νοπό συνέχεια χώμα. Αφήστε κιόλας που μπορούμε να έχουμε διάφορες μικητιάσεις, σαπίσματα στις ρίζες, μπορεί να έχουμε και fungus gnats, τα μυγάκια που έχουμε ξαναπεί και πολλά άλλα προβλήματα. Στην πραγματικότητα, όταν ποτίζετε το φυτό και γεμίζει το πιατάκι με νερό, μετά από λίγο το νερό αυτό πρέπει να το χύνετε και να μένει καθαρό το πιατάκι. Αν το φυτό είναι συνέχεια στο
νερό μαζί με το χώμα, τότε θα υπάρξουν προβλήματα. Αν θεωρείτε ότι μπορείτε να το διαχειριστείτε καλύτερα, τότε θα μπορούσατε να γυρίσετε το φυτό σε πον, όπου το πον στεγνώνει πολύ πιο σύντομα, πολύ πιο γρήγορα, οπότε θα μπορέσετε έτσι να διαχειριστείτε καλύτερα τη χρήση του νερού. Μύθος νούμερο 9, ειδικά για μέσα το σπίτι, είναι πάρα πολύ συχνό φαινόμενο. Αν το φυτό γύρει, θα το γυρίσω από την άλλη πλευρά και θα ισιώσει. Και αυτό επίσης δεν ισχύει. Αυτό ονομάζεται φωτοτροπισμός. Όλα τα φυτά, τα περισσότερα μάλλον φυτά, έχουν την τάση να πηγαίνουν προς το φως. Αν ένα φυτό γέρνει συνέχεια και απλά το γυρίζετε την άλλη πλευρά, κάπως λίγο διορθώνεται το θέμα, αλλά δεν λύνεται το πρόβλημα. Το φυτό στην πραγματικότητα σας λέει ότι η θέση στην οποία το έχετε βάλει δεν είναι κατάλληλη γι' αυτό. Το φυτό χρειάζεται παραπάνω φως. Αυτό που μπορείτε να κάνετε είναι να μεταφέρετε το φυτό πιο κοντά σε ένα παράθυρο ή να βάλετε ίσως μια λάμπα τύπου grow light για να μπορέσει να αναπτυχθεί περισσότερο. Αυτό θα το κάνουν τα περισσότερα φυτά και μάλιστα και η παχύρα εδώ πέρα πίσω το κάνει, γιατί και η παχύρα ακολουθεί το φως. Η παχύρα όμως στην προκείμενη περίπτωση, αν όντως λίγο τη γυρίσω, τότε πάλι θα είναι εντάξει. Δεν έχει τόσο πολύ μεγάλο θέμα, δεν γέρνει σε τέτοιο βαθμό, απλά στρίβει τα φύλλα της. Και απλά για να μην πηγαίνουν τα φύλλα όλα προς τη μια πλευρά, τη γυρίζω που και που, έτσι ώστε να έχει ένα πιο φουντωτό σχήμα. Αν όμως βλέπετε ότι το φυτό γέρνει πάρα πολύ, τότε πρέπει να το αλλάξετε θέση. Και τελευταίος μύθος για σήμερα, ο μύθος νούμερο 10. Αν κάνω μεταφύτευση, θα το σώσω. Και αυτό δεν ισχύει πάντα. Στην πραγματικότητα η μεταφύτευση είναι ένα αρκετά δύσκολο κομμάτι για τα φυτά. Τα φυτά στρεσάρονται και υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη πιθανότητα, ενώ έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας θα το σώσετε το φυτό να πάρει την κατρακύλα. Έχω ένα μικρό παράδειγμα. Την προηγούμενη εβδομάδα κάναμε μεταφύτευση την Τρατισκάντια, γιατί ήθελα να τη φτιάξω και όπως βλέπετε λίγο δυσκολεύεται. Είναι η πρώτη φάση, πιστεύω θα πάρει τα πάνω της γιατί είναι έτσι και αλλιώς πολύ δυνατά φυτά, αλλά υπάρχει πιθανότητα κάποια κομμάτια να χαθούν, γιατί στρεσαρίστηκε υπερβολικά από τη διαδικασία. Υπάρχει πιθανότητα όντως το φυτό να πάρει τα πάνω του, γιατί μπορεί να χρειαζόταν παραπάνω χώρο, μπορεί οι ρίζες να πνιγόντουσαν, γιατί ήταν πάρα πολύ, σφιχτές μεταξύ τους και πολύ κοντά η μία προς την άλλη. Αλλά όπως και να έχει, η όλη διαδικασία είναι πάρα πολύ στρεσαρισογόνα για το φυτό, οπότε πάντοτε υπάρχει μια μικρή πιθανότητα το φυτό να γίνει ακόμα χειρότερα. Ειδικά αν έχετε ένα φυτό το οποίο έχει κάποια μόλυνση ή έχει περάσει κάποιο έντομο ή έχει περάσει μυκητίαση ή κάποια άλλη ασθένεια, υπάρχει πολύ μεγάλη πιθανότητα να χαθεί αυτό το φυτό αν επιλέξετε να το μεταφυτεύσετε κιόλας και να του αλλάξετε και θέση κιόλας. Μακριά, εννοώ αλλαγή φωτός, να το πάτε σε άλλη θέση από αυτή που ήταν. Και αυτό είναι στρεσαρισογόνο. Οπότε, ναι, πάντοτε να έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας ότι υπάρχει αυτή η πιθανότητα κάποιο φυτό μετά τη μεταφύτευση να χαθεί. Αυτά λοιπόν σήμερα για τους 10 πιο συχνούς μύθους σχετικά με τα φυτά. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τις σκέψεις σας και επίσης γράψτε μου και άλλους μύθους που μπορεί να ξέρετε, έτσι ώστε να τους συζητήσουμε σε άλλο βίντεο. Αυτά λοιπόν από εμένα σήμερα, ελπίζω να σας άρεσε. Να σας θυμίσω να κάνετε follow, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!